Τι γίνεται? Νόμιζα ότι θα βάλεις μουσική. Δεν είπαμε ότι θα βάλουμε μουσική σήμερα. Α, εντάξει, ναι, γιατί ψάχνουμε και δεν βρίσκουμε καμία φορά. Ανάλογα. Λοιπόν, καλησπέρα, καλημέρα, καλό σας. ότι κάτι. Γεια σας, πιο γενικό. Είμαι ο Γιώργος, είσαι... Η Δέσποινα, χαίρετε. Λοιπόν, και θα πούμε κάτι αστείο στην αρχή. Όχι, τι αστείο. Για το κουρασάο δεν θα πούμε. Κρουασάν. Όχι κουρασάο. Άλλο το κουρασάν, άλλο το κουρασάο. Όχι, κουρασάνι δεν υπάρχει κάτι. Κουρασάνι δεν ήταν ένα... νομίζω ότι είναι ένας τύπος άργελου. Δεν το ξέρω. Νομίζω. Εσύ είσαι των επιστημών. Νομίζω. Λοιπόν, Τέλος πάντων. εγώ το είπα για το αστείο γιατί βλέπω ότι στην αριστερά υπάρχει μια τάση προς το χιούμορ, έτσι, προς το lifestyle. Ας πούμε, ο Κουτσούμπας πήγε στα Τρίκαλα σε μια εκδήλωση εκεί. Ναι, τι έκανε. Για μια επέτειο μιας μάχης. Ναι, εντάξει. Και χόρεψε ζεϊμπέκικο, ας πούμε, και έχει γίνει πολύ viral. Λέει, ο Κουτσούμπας που παίζει, εντάξει, που χορεύει ζεϊμπέκικο. Γιατί όχι, ναι. Ο Τσίπρας αστιεύτηκε διότι στη συγκέντρωση στην Νίκαια που πραγματοποιεί, Ναι. υπήρχε κάποιος επιχειρηματίας ονόματι Δημήτρης Μητσοτάκης. Επιχειρηματίας. Ναι, που ζήτησε το λόγο και τον πήρε και έκανε χιούμορ ο Τσίπρας με το ότι ένας Μητσοτάκης στη συγκέντρωση του Τσίπρα. Λέω πως θες να αρχίσουμε έτσι με εφιολογήματα. Θα το βρούμε στη συνέχεια με εφιολογήματα. Εγώ ήθελα να πω αυτό το 7-1 που έριξε η Γερμανία χθες στο Κουρασάο. Άμα πεις εσύ για το 7-1 θα πω εγώ για το 0-0 της Ισπανίας με τα νησιά του Πράσινου Ακροτηρίου. Ναι, μα τώρα είναι σωστό 7-1. Δηλαδή είναι μια ομάδα. Ναι, τώρα... Τι είναι, παιχνίδι είναι. 11 είναι από εδώ, 11 από εκεί. Ναι, πρώτη φορά. Δεν σου λέω να δείξεις λύπηση και ήκτο, αλλά παιδί μου εντάξει, όχι να το κάνεις και να βαράς εκεί. Είναι ο άλλος πολύ πιο αδύναμος, θα βαράς. Στην πυγματική. Ο αδύναμος προκρίθηκε στο Μουντιάλ. Στην πυγματική μια στιγμή σταματάς. Δεν μπορείς να τον βαράς τον άλλον έτσι εκεί να λιώσει. Δεν το ξέρω έτσι αυτό. δεν είναι. Δεν πρέπει να δείξεις και λίγο... Δεν ξέρω. Όχι, δεν συμφωνώ. Μου φαίνεται λάθος. Εμένα μου φαίνεται ότι είναι λάθος αυτό που έκανε η Γερμανία. Εμένα μου έκανε υπάρχει εντύπωση... και αυτή πάντως η άποψη. Μου έκανε εντύπωση το 0-0 του Κάπο Βέρντε με την Ισπανία. Πρωταθλήτρια δεν είναι η Ισπανία. Ευρώπη. Φαβορί θεωρείται. Και είναι από τα φαβορί του Μουντιάλ. Ναι, η Ισπανία και 0-0 θεωρείται. Καλά, ο τερματοφύλακας του Πράσινου Ακροτηρίου ήταν πολύ αποτελεσματικός. Ναι, τα έδωσε όλα. Πολύ καλός. Μπράβο. Αυτή είναι μαύρη εκεί. Ναι, ναι, αυτό είναι το ποδόσφαιρο όμως. Ναι, αυτή είναι... Εκεί είναι μαύρη, τι είναι. Πού είναι Καραϊβική, είναι πάλι αυτό. Όχι. Είναι απέναντι από τη Σενεγάλη. Έξω από τα ακτές της Σενεγάλης. Atlantic. Το Πράσινο Ακροτήρι είναι στη Σενεγάλη και σε κάποια απόσταση από την ακτή είναι τα νησιά αυτά τα οποία είναι φυσιογενή. Ήταν πορτογαλική απικία. Και η Σεζάρια Εβόρα, αν θυμάσαι, ήταν από εκεί. Ναι, και το Κουρασάο είναι Ολλανδία. Πρώην Ολλανδική γιατί απικία. Το άκουσα στην Έρα Σπορ. Μάλιστα. Λοιπόν, πάμε να δούμε τα θέματά μας όπως τα έχουμε σημειώσει εδώ, μερικά. Εγώ δεν αντέχω άλλο γυναικοκτονίες. Γιατί βλέπω μόλις τώρα πριν από λίγο, αστυνομικός λέει μαχαίρωσε τη σύζυγό του και αυτοκτόνησε. Μα τι νομίζουν ότι... Παναγίτσα μου. Δεν καταλαβαίνω. Κάτι έχει γίνει φέτος. Κάτι έχει γίνει. Τι να σου πω. Ναι, πραγματικά δηλαδή μπλοκάρω. Εγώ δεν ξέρω επίσης. Πάρα πολύ στενάχωρο. Και εξοργιστικό και ό,τι... Ναι. Την ίδια στιγμή ο Αλέξανδρος Γιωτόπουλος, ο φερόμενος ως αρχηγός της και συγγραφέας των προκηρύξεων της 17ης Νοέμβρη, ξαναγυρνάει στη φυλακή. Αναιρέθηκε το βούλευμα του Συμβουλίου Εφετών. Εν τω μεταξύ ο άνθρωπος εξέτησε πλήρως την ποινή του, 24 χρόνια που είναι το προβλέπεται από το Σύνταγμα. Και είχε μάλλον το ποινικό κώδικα το ποινικό κώδικα, ωραία, ναι. Ή κάποιος κώδικας τέτοιου είδους θα είναι. Και πήρε και διδακτορικό.
Τέλος πάντων, επέδειξε καλή διαγωγή, όλα αυτά ήταν τελείως νόμιμα. Και δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι έχει αρνηθεί, δεν έχει πάψει να αρνείται ότι αυτός ήταν ο αρχηγός του 17 Νοέμβρη. Ναι, τέλος πάντων. Καλά, ναι. Τέλος πάντων, την εξέτησε την ποινή του. Την εξέτησε την ποινή του, τελείωσε και τώρα τον ξαναγυρίζουν. 82 χρονών είναι ο άνθρωπος, δηλαδή τι προσπαθεί να κάνει τώρα η ελληνική δικαιοσύνη. Τι, δηλαδή αυτό δεν είναι εκδίκηση? Όχι, γύρνα πίσω γιατί έτσι θέλω. Εκδίκηση είναι τη βούλη της οικογένειας βέβαια και της Αμερικάνικης πρεσβείας. Γιατί το Συμβούλιο Εφετών που έκρινε ότι είναι για αποφυλάκηση είχε νομικά επιχειρήματα. Πάτησε δεν τον αποφυλακίσαν αρχικώς επειδή είναι συμπαθητικός τύπος. Προφανώς. Υπήρχε ένα νομικό σκεπτικό. Προφανώς. Γιατί τώρα το γυρίζουνε? Γιατί η οικογένεια Μητσοτάκη προφανώς και η Αμερικάνικη πρεσβεία. Κυρίως η Αμερικάνικη πρεσβεία θα έλεγα εγώ, αλλά βέβαια ναι. Τι ήθελα να πω. Πρέπει να η δικαιοσύνη, δεν ξέρω, πρέπει να λιώσει ο Άρης Πάγος. Να λιώσει ο Άρης Πάγος. Ο Άριος Πάγος να λιώσει. Ναι. Άρχισες τα χαρτωμένα, Δεν το είδα στο Twitter. Θα μιλάς από μακριά. Θα φταρνιστείς κιόλας. Ναι. Αυτό βλέπω. Λοιπόν, ο Τραμπ πώς σου φάνηκε? Πώς σου φαίνεται η κατάσταση? Υπογράφηκε η συμφωνία? Δεν υπογράφτηκε. Ναι, υπέγραψε ο Τραμπ, ο Βάνς και την Παρασκευή δεν είπαν. Ο πρόεδρος του Κοινοβουλίου του Ιράν. Την Παρασκευή δεν είπαν. Τώρα το επισπεύσανε. Υπογράφτηκε, εγώ αυτά διαβάζω ότι υπογράφτηκε η συμφωνία. Μπράβο, εντάξει, είχαν συμφωνήσει αφού τα έχει βγει ο Τραμπ παντού. Και το έχει διαλαλήσει, διατυμπανίσει. Θα έλεγα, και αφήνει ξεκρέμαστο τον φίλο του, τον Νετανιάχου. Αυτοί δεν θέλουν. Και το Ισραήλ, όχι βέβαια. Τίποτα. Το Ισραήλ είχε ποντάρει ότι με τον Τραμπ θα κάνει τη δουλειά που αρνήθηκαν να κάνουν οι προηγούμενοι Αμερικανοί πρόεδροι. Τον μπάλωσε. Ο Τραμπ είδε ότι δεν πάει και τον μπάλωσε με συνοπτικές διαδικασίες. Ενόψει και εκλογών, βέβαια. Ναι. Και αντίδραση στο εσωτερικό του κινήματός του, βέβαια. Μεγάλης αντίδρασης του ΜΑΓΑ. Τεράστια. Έχει χάσει πάρα πολλούς οπαδούς από αυτό. Και αυτό δεν είπε ο Τραμπ, ότι ας αφήσετε το πετρέλαιο να ρεύσει. Δηλαδή βίνι βίντι βίτσι. Στο χημικό μαθαίνατε και λατινικά? Αυτό το μάθα στον Αστερίξ. Μια πηγή μόρφωση που δεν την είχα σκεφτεί. Βέβαια. Ήρθον και απήλθον. Μάλιστα. Λοιπόν, έχουμε όπως και το Καρτάγκο ντελέντα εστ. Αυτά τα δύο τα είχα μάθει από τον Καρθαγένη πρέπει να εκμηδενιστεί, να καταστραφεί. Και Αρχιδόνα. Τι είπα εγώ? Καρθαγένη. Καρθαγένη. Τι είναι Καρθαγένη? Η Αρχιδόνα. Τι άλλο? Πριν πάμε στη δημοσκόπηση, γιατί υπάρχει και μια δημοσκόπηση της Άλλες, εσένα αρέσουν αυτά. Οι δημοσκόπησεις έχουν ενδιαφέρον. Πάντως να πούμε ότι πραγματικά η αμερικάνικη πολιτική αυτή τη στιγμή έχει κελιοποιηθεί. Δηλαδή η αναξιοπιστία της αμερικανικής εξωτερικής πολιτικής αυτή τη στιγμή δεν πρέπει να έχει φτάσει στο ζενίθ. Δεν πρέπει να ξαναυπάρξει περίοδος τέτοιας ανυποληψίας της αμερικάνικης εξωτερικής πολιτικής. Μα είναι δυνατόν? Δηλαδή ποιος θα πάρει στα σοβαρά τώρα από το Πρωτοβουλίο των ΗΠΑ? Τη μία μέρα έλεγε ο Τραμπ έτσι, την άλλη μέρα έλεγε αλλιώς. Αφήνει ξεκρέμαστο το Ισραήλ, καλός ή κακός. Καλώς το αφήνει ξεκρέμαστο, αλλά θέλω να πω αφήνει ξεκρέμαστο το Ισραήλ. Τις χώρες του κόλπου δεν μπόρεσε να τις προστατεύσει. Βρεθήκαν πλεγμένες, βέβαια με τη θέλησή τους, γιατί είχαν βάλει αμερικάνικες βάσεις στα εδάφη τους. Αλλά θέλω να πω, ποιος θα τολμήσει τώρα να ξαναμπλέξει σε μια και να σταθεί δίπλα στις ΗΠΑ? Σου λέει κάτσε να κάτσουμε στην άκρη, σφυρίζοντας τα διάφορα. Για να δούμε μήπως αυτό είναι η αρχή μιας νέας περίοδου ειρήνης για τον κόσμο. Καλά, δεν ξέρω αν είναι ακριβώς για γέλια. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Για τέτοιου είδους γέλια είναι. Για γέλια χαχαχούχα δεν είναι. Για πες τώρα για τη δημοσκόπηση. Λοιπόν, δημοσκόπηση της Άλκο είναι για τον Α, το τηλεοπτικό κανάλι.
παρουσιάζει πρώτη τη Νέα Δημοκρατία. Πρόθεση ψήφου, όχι εκτίμηση, πρόθεση. Έτσι που είναι το σωστό. 23,3%, μικρή άνοδος κατά 0,5% από την προηγούμενη. Την ελληνική αριστερή συσπήρωση, το κόμμα του συμπαράταξη. Το κόμμα του Αλέξη Τσίπρα είναι δεύτερο με 14,2%. Για πρώτη φορά δημοσκόπηση δείχνει το δεύτερο κόμμα να απέχει από τη Νέα Δημοκρατία κάτω του 10%. Η διαφορά δηλαδή ψήφου να είναι 9, κάτι. Ναι. Τρίτο είναι το Πασόκ με σημαντικές απώλειες, 2% στο 10,3%. Τέταρτη η Ελπίδα για Δημοκρατία της Μαρίας Καριστιανού. Και ακολουθούν Κουκουέ, Βελόπουλος, είναι μικρά τα γράμματα, είδες, Πλεύση Ελευθερίας, το Μέρα 25, το οποίο εμφανίζει μια σχετική σταθερότητα στο 2,8. 2,6 ή 2,8 λέει. 2,8 ήταν την προηγούμενη μέτρηση. Έχει μικρή άνοδο. Καλά. Το στείνουμε, το σκηνικό στείνεται σιγά σιγά πάντως. Δηλαδή καταρχήν πρέπει να ομολογήσουμε ότι η στόχευση του Αλέξη Τσίπρα με την κίνηση που έχει κάνει έχει πετύχει σε σημαντικό βαθμό τους στόχους τους. Να φανεί ότι είναι ο ισχυρός πόλος που μπορεί να παλέψει απέναντι στην κυβέρνηση Μητσοτάκη, ώστε να τεθεί ένα ωραίο δίλημμα. Για κυβερνητική θητεία. Οπότε να φτάσουμε στις εκλογές με ένα δίλημμα που θα μας τεθεί ότι παιδιά ή ψηφίζετε Μητσοτάκη ή ψηφίζετε Τσίπρα, για να γλιτώσουμε από το Μητσοτάκη που είναι η θέληση πολλών ανθρώπων. Μα τόσο πια σκάνδαλα. Τώρα με τους γενικούς γραμματείς. Με την πολεοδομία. Ποιος παραιτήθηκε πάλι? Κάτι γενικοί γραμματείς. Για αυτά τα είναι ανακατεμένη και κάτι ανακατεμένα στελέχη της Μενδώνη. Χαμός γίνεται, χαμός. Γιατί εδώ με τον κοινοτάρχη του Απεσοκαρίου, ναι, που τον σκοτώσαν τον άνθρωπο για τα βοσκοτόπια που έλεγε ότι κατεβαίνουν και τους κλέβουν τα κτήματα και τον σκοτώσανε, και μάλιστα αυτός που τον σκότωσε είναι μπλεγμένος και στη δολοφονία για κουμάκι. Δηλαδή μια παραβατικότητα τον οποίο βέβαια ο οποίος είναι έξω με τις πλάτες του Μαρκογιαννάκη. Που ήταν αυτός που Δημοκρατία. Μεσολάβησε για να μην τιμωρηθούν, να θυμάσαι τότε. Και ήταν υπουργός της Δημοκρατίας. Είναι ακόμα βουλευτής, τι είναι, έχει γεράσει τόσο που δεν. Νομίζω ότι έχει μείνει στο ποινικό στη δικηγορία. Ωραία. Τόσο καλά. Τι? Τίποτα, αυτά. Αυτά, ναι, δεν έχουμε κάτι άλλο. Διακοπές θα πάμε. Μπα. Με τέτοια ακρίβεια πού να πας? Ναι, και εδώ ένα κάμπινγκ να πας. Δυσκολεύει. Λοιπόν, αυτά. Να αποχαιρετήσουμε το πολυπληθές ακροατήριο, όπως συνηθίζω να λέω. Τι ψάχνεις? Pride είχε. Pride, ναι. Στην Αθήνα. Δεν ξέρω αν είχε και στη Θεσσαλονίκη. Πάντως μια και λέγαμε για τον Τσίπρα πριν. Διάβαζα το σχόλιο του Δημήτρη Τσίρκα για τις εξαγγελίες του Τσίπρα για τα λεωφορεία. Ναι. Που και το Πασόκ και ο Τσίπρας αντιγράφουν το Μαμντάνη, ο οποίος θα κάνει δωρεάν τα δημόσια μέσα μαζικής μεταφοράς στην Νέα Υόρκη. Αλλά εκεί είναι δημοτικές οι συγκοινωνίες. Εδώ το μέτρο της προς το εξήγηλε ο Τσίπρας εκφράστηκε να επιφυλάξει από πολλές πλευρές, ιδίως γιατί θα αφορά Αθήνα και Θεσσαλονίκη, όπου οι συγκοινωνίες είναι δημόσιες, δηλαδή ανήκουν συνολικά στο δημόσιο, το οποίο τροφοδοτεί τις συγκοινωνίες αυτές με τα χρήματα που μαζεύει από τους φόρους όλης της Ελλάδας, όχι από ειδικά τέλη που εφαρμόζονται στους πολίτες της Αθήνας και της Θεσσαλονίκης. Άρα θα υπάρχει μια ευνοϊκή μεταχείριση των μεγάλων αστικών κέντρων σε σχέση με την υπόλοιπη Ελλάδα. Μα νομίζω ότι δεν χρειάζεται αυτό. Θέλει καλύτερα, το πρόβλημα δεν είναι σχετικά φθηνές οι συγκοινωνίες
Αθήνα, δεν ξέρω για τη Θεσσαλονίκη, πολλά χρόνια έχω να χρησιμοποιήσω του. Απλά δεν χρειάζεται αυτό. Χρειάζεται καλύτερα δρομολόγια, καλύτερα λεωφορεία, καλύτερο στόλο δηλαδή. Αυτό που έλεγε και ο Λιάκος μετά. Δεν χρειάζεται αυτό το πράγμα στα μέτρο. Κοίταξε, είχε κάνει ο Παπανδρέου νομίζω τα πρώτα χρόνια του Πασόκ, της αλλαγής το 80 τόσο. Μία άλλη. Το 81, το 80 τόσο. Ναι, δεν θυμάμαι αν εφαρμόστηκε το 81 αυτό το μέτρο ή το 83. Ναι. Είχε κάνει νομίζω δωρεάν τη μετακίνηση για την ώρα που πάει ο κόσμος στη δουλειά του και την ώρα που γυρνάει. Δηλαδή 1 ή 2 ώρες ήταν δωρεάν. Αυτό το βρίσκω πιο λογικό. Τέλος πάντων, λοιπόν, αυτά. Θα μαζέψουμε και άλλα θέματα και θα επανέλθουμε όταν χρειαστεί. Ναι. Okay. Άρα για χαρά. Πάμε να δούμε τι Μουντιάλ, τι αγώνα έχει τώρα. Σήμερα έχει Ιράν κάτι. Οι Ιρανοί, εντάξει, πολύ μεγάλη ταλαιπωρία. Δεν τους αφήνουν να μείνουν στην Αμερική και μένουν στο Μεξικό και θα πετάξουν για τον αγώνα από το Μεξικό δεν ξέρω και εγώ που γίνεται ο αγώνας, στο Τούσον, στην Καλιφόρνια, δεν ξέρω που γίνεται και μετά θα γυρίσουν μετά τον αγώνα κατευθείαν στο Μεξικό. Δηλαδή, ντροπή και έσχος. Δεν είναι η πρώτη φορά που τα πολιτικά εμπλέκουν και τον αθλητισμό ή τη μουσική άλλες φορές. Εν τω μεταξύ άκουγα στην Έρα Σπορ το πρωί ότι θα υπάρχουν, λέει, και φίλαθλοι που θα αντιτίθεται Ιρανοί, Ιρανο-Αμερικανοί, οι οποίοι θα είναι αντίπαλοι, δηλαδή θα αντιτίθεται στην ομάδα των Ιρανών γιατί θεωρούν ότι είναι από το καθεστώς και ότι ναι. Δηλαδή έχω περιέργεια να δω πώς θα πάει. Ναι, έχω περιέργεια να δω πώς θα πάει αυτός ο αγώνας. Τέλος πάντων, είναι 4 ώρες τα ξημερώματα βέβαια που αποκλείεται. Εγώ που έχω αϊπνίες μπορώ να κάτσω εδώ. Ναι, 4 ώρες θα σε ξύπναμε στο ημίχρονο. Θα έχει πάει 5. Λοιπόν, αυτά. Άντε, γεια. Άντε, για χαρά.